Λοιπόν, εδώ τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να λύσουμε την άσκηση 3 του μαθήματος υδροδυναμικά έργα, φράγματα, εργαστήριο, την εργασία 3 δηλαδή. Θα ακολουθήσουμε τα νούμερα που υπάρχουν στο λυμμένο παράδειγμα. Θα δούμε πώς μπορούμε να τη λύσουμε με τη βοήθεια του Excel. Έχουμε ένα καινούριο φύλλο στο Excel. Ξεκινάμε και βλέπουμε στην εκφώνηση ότι η εκφώνηση λέει ότι ένας κατακόρυφος κυκλικός αχιλλιστής λεπτής στέψης τοποθετείται σε διόρυγα. Στο σχήμα 1 παρουσιάζεται η γενική μορφή ενός κυκλικού αχιλλιστή και η κατακόρυφη τομή ενός αχιλλιστή λεπτής στέψης. Μας ζητείται να υπολογιστεί η παροχή της διόρυγας με τη βοήθεια του τύπου του Στάους, ο οποίος φαίνεται εδώ πέρα. Αν το ύψος της υπερχείλησης στην ανάντια διατάρκεια διατομή είναι 28 εκατοστά, ενώ η διάμετρος του κυκλικού αχιλλιστή είναι 41 εκατοστά. Το β' ερώτημα ουσιαστικά που λύνουμε τώρα είναι να δημιουργήσετε ένα φύλλο Excel το οποίο λύνει το ερώτημα α για οποιασδήποτε τιμές διαμέτρου και ύψους υπερχείλησης. Λοιπόν, στην πραγματικότητα είναι μια απλή εφαρμογή του τύπου. Το δύσκολο στην άσκηση είναι να προσπαθήσετε να το λύσετε με ένα υπολογιστικό φύλλο Excel και δεν είναι μια απλή εφαρμογή, καθώς θα χρειαστεί στη συνέχεια, όπως θα είδατε και στην λύση, την εκτυπωμένη, χρειάζεται μια γραμμική παρεμβολή. Αυτό είναι λίγο το πιο δύσκολο. Για να δούμε πώς ξεκινάμε. Θα βάλουμε κάποια πεδία για τα δεδομένα μας, που είναι το h, είναι το ύψος υπερχείλησης, d είναι η διάμετρος. Αμέσως από κάτω θα πρέπει να υπολογίζουμε το h προς d που χρειάζεται για τον τύπο, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, και θα πρέπει να βάλουμε και τις τιμές οι οποίες χρειάζονται, τα ζευγάρια h προς d με το αντίστοιχο f του h προς d που είναι το ελλειπτικό ολοκλήρωμο, το οποίο επειδή είναι πολύπλοκο το λύνουμε. Παίρνουμε τις τιμές έτοιμες από τον πίνακα αυτόν που υπάρχει και εδώ πέρα. Στην πραγματικότητα σίγουρα θα πρέπει να μεταφέρουμε αυτόν τον πίνακα μέσα στο Excel για να παίρνει δεδομένα από εκεί το πρόγραμμα. Βάζουμε ακριβώς ό,τι υπάρχει στον πίνακα. Στη μία στήλη h προς d τιμές, στην άλλη f. Οπότε για να μην το κάνουμε αυτό, αφού βλέπουμε ότι υπάρχουν τιμές από το 0,1 έως και το 1, για να μην γράψω όλα αυτά τα νούμερα, μπορούμε να κάνουμε δύο πράγματα. Το πρώτος τρόπος είναι να γράψεις τις δύο τιμές, να τις τσεκάρεις με αριστερό κλικ και μετά κάτω δεξιά μόλις γίνει σταυρός κέρσορας να τον τραβήξεις μέχρι εκεί που θέλεις. Εγώ τώρα σβήνω τις τιμές που δεν θέλω. Ο δεύτερος τρόπος είναι, αφού έχω γράψει τη μία τιμή, να πάω από κάτω και να γράψω ίσον, τσεκάρω με αριστερό κλικ το παραπάνω, γράφω συν 0,1. Εδώ πέρα πλέον πάνω στην μπάρα βλέπω ότι υπάρχει μόνο ένας αριθμός που πληκτρολόγησα εγώ. Στο δεύτερο εδώ πέρα τιμή, το 0,2, βλέπουμε τον τύπο με τον οποίο υπολογίστηκε, είναι το α7 κελί, το οποίο έχει την τιμή 0,1, στο οποίο εγώ προσέθεσα 0,1. Αν τώρα πάω εγώ σε αυτό το κελί που γράφει 0,2, το κελί α8, κάτω δεξιά, εκεί που γίνεται σταυρός ο κέρσορας, κρατήσω πατημένο το αριστερό κλικ και το κατεβάσω, πάλι το ίδιο πράγμα γίνεται, μεταφέρεται ο τύπος παρακάτω. Εγώ θέλω μέχρι το 1 τιμή, οπότε αυτές επιλέγω και τις σβήνω. Θα κάνω λίγο να φαίνεται πιο ωραία. Κάνω λίγο bold αυτά, σώζω κατά τη διάρκεια για να μην υπάρχει κανένα θέμα και δίπλα γράφω και τις τιμές αυτές, τις οποίες αναγκαστικά επειδή δεν έχουν κάποια σχέση μεταξύ τους, βέβαια υπάρχει μια σχέση, απλά δεν ξέρω τον τύπο αυτή τη στιγμή, είναι ένας πολύπλοκος τύπος, γράφω απλά εγώ τις τιμές που βλέπω στον πίνακα. Το κάνω λίγο εδώ στη μέση να φαίνεται ωραία, βάζω λίγο και παραμούλες. Οπότε τώρα εγώ θέλω λίγο το εξής, να ξεχωρίζω τις τιμές που πρέπει να δώσει ο χρήστης από τις τιμές που είναι ενδιάμεσα αποτελέσμα και από τις τιμές που είναι τελικά αποτελέσματα. Θα βάλω όπου κίτρινο τις τιμές τις οποίες πρέπει να δώσω εγώ. Το γράφω λίγο δίπλα για να μην υπάρχει καμία παρεξήγηση. Γράφω ότι αυτό είναι τιμές που δίνει ο χρήστης. Με χρώμα ανοιχτό πράσινο θα βάλω ενδιάμεσα αποτελέσματα. Ας βάλω και με ένα γαλάζιο δεδομένα. Αυτό εδώ πέρα είναι δεδομένα δηλαδή, έτσι. Τα κίτρινα είναι δεδομένα, αλλά πρέπει να τα εισάγω εγώ. Κάθε φορά θα τα αλλάζω, δηλαδή αυτό ο πίνακας να αλλάζει. Εδώ πέρα τα δεδομένα κάθε φορά θα τα αλλάζω, ώστε όποιες τιμές και να βάλω, αυτό είναι το concept, έτσι, να μπορεί να μου δώσει απάντηση.
H προς D είπαμε. Εδώ θα πρέπει να βγάλουμε το F του H προς D, το ανάλογο το δικό μας, το οποίο θα προκύψει με γραμμική παρεμβολή από εδώ πέρα, και θα καταλήξουμε στην τελική απάντηση που θα είναι το Q. Εδώ πέρα θα θέλω να είναι η τελική μου απάντηση, γράφω δίπλα, οπότε αφού θα είναι η τελική απάντηση, το τελικό αποτέλεσμα βάζω το πράσινο. Αυτά εδώ θα είναι κάποια ενδιάμεσα αποτελέσματα, θα βάλω το πράσινο αυτό το ανοιχτό, εδώ βάζω και το πράσινο το κανονικό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε εδώ καταρχάς τα δεδομένα μου βάζω ότι θα είναι σε σαντιμέτρα, γιατί έτσι μου τα δίνει η εκφώνηση. Οπότε η άσκηση τι λέει? 28 cm λέει το λεγόμενο παράδειγμα, είναι εδώ πέρα, βάζω 28, ενώ το 41 είναι αυτό. Πρέπει να τα μετατρέψω όμως σε μέτρα, οπότε γράφω δίπλα ότι το H σε μέτρα είναι, βάζω και θα μεγαλύτερο, έτσι να φαίνεται πιο ωραίο. Βάζω λοιπόν ότι σε μέτρα είναι, πόσο θα είναι, θα βάλω τώρα, πρέπει να γράψω έναν τύπο, πάω στο κελί εδώ που θέλω να εμφανιστεί το αποτέλεσμα, ίσον, επιλέγω αυτό που θέλω να πολλαπλασιάσω με, επί λοιπόν, το επί είναι το αστερίσκος, 100, τα εκατοστά για να τα κάνω μέτρα, συγγνώμη, δια 100. Πατάω Enter. Αυτό είναι ένα ενδιάμεσο αποτέλεσμα που θα το κάνω πράσινο ανοιχτό. Είναι 0,28 μέτρα λοιπόν τα 28, αυτό μόλις έκανα. Το ίδιο κάνω τώρα εδώ. Σε μέτρα λοιπόν το D θα είναι ίσον, γράφει ένα ίσον εδώ πέρα. Επιλέγω αυτό που θέλω, δια 100, πατάω Enter. Το κάνω λίγο πιο όμορφο και το βάζω με το χρώμα αυτό να φαίνεται ότι είναι διάμεσο αποτέλεσμα για να μην το πειράζω. Μόνο λοιπόν στα κίτρινα εγώ βάζω τη μες, τα άλλα εμφανίζονται μόνα τους. Το δεύτερο βήμα, H προς D, είναι ίσο προφανώς, σε μέτρα πάντα, με το H, γράφω δια, επιλέγω το D, συγγνώμη, εδώ, Enter. Με εμφανίζει αυτό. Θέλω να κρατήσω όσα περισσότερα δεκαδικά γίνεται, αλλά δεν θέλω να φαίνονται όλα αυτά τα 5. Κάνω δεξί κλικ, Format Cells και επιλέγω εδώ που λέει Number. 2 δεκαδικά ψηφία θέλω να φαίνονται μόνο. Ας βάλουμε 3 για να δούμε πώς γίνεται. 3. Το ότι εγώ έβαλα να φαίνονται 3 δεν σημαίνει ότι δεν θα πάρει όλα αυτά. Αν δείτε, αν έχω γράψει ένα αριθμό εδώ πέρα 0, με πάρα πολλά δεκαδικά και πάω και του κάνω format να φαίνονται μόνο τα 2. Εδώ φαίνονται τα 2, πάνω όμως φαίνεται η πραγματική τιμή, ο τύπος που υπάρχει φαίνονται όλα. Το ίδιο πράγμα θα γίνει και εδώ πέρα. Παρόλο που φαίνονται τα 3, έχει όλα τα δεκαδικά κρατιούνται της πράξης H προς D. Οπότε στις πράξεις που θα κάνει μέσα εδώ το Excel θα λαμβάνει όσα περισσότερα γίνεται, αν δεν κάνω λάθος είναι εκεί στα 15 δεκαδικά ψηφία. Η ακρίβεια. Λοιπόν, από το H προς D θέλουμε να πάμε στο F του H προς D, εδώ είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Αν το H προς D θέλαμε να μην έχουμε καλή ακρίβεια ή ήταν 0,7 ακριβώς παραδείγματος χάρη, θα μπορούσαμε να το κάνουμε προσέγγιση 0,7, δεν θα ήταν μεγάλη ακρίβειά μας, ή αν ήταν 0,7 θα πήγαμε απλά εδώ πέρα, θα λέγαμε για H προς D 0,7, έχω 1,361, οπότε πήγαινα απλά, τα ήξερα όλα, πήγαινα στον τύπο εδώ πέρα που βλέπουμε και θα την καθιστούσα και θα έβρισκα το νούμερό μου. Το δύσκολο τώρα εδώ είναι να κάνω το Excel να βρει την τιμή του 0,68 που είναι ανάμεσα στο 0,6 και 0,7 για H προς D, 0,68 ανάμεσα εδώ, να βρει την τιμή του F που είναι ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Πριν δείτε το βίντεο αυτό, υποθέτω ότι έχετε διαβάσει τη λύση, έχετε καταλάβει λίγο πώς γίνεται η έβρεση του τύπου αυτού που βρίσκει έναν αριθμό με γραμμική παρεμβολή. Θα το διαβάσετε, δεν θα σας το λέω τώρα. Οπότε προχωράμε και εμείς τι θέλουμε τώρα. Ξέρουμε στη συγκεκριμένη περίπτωσή μας ότι εμείς εδώ πέρα ότι το ψ maximum, το χ maximum είναι το 0,7, ο μέσος μεγαλύτερος αριθμός από το 0,68 που έχω εγώ H προς D. Το H προς D μου είναι το χ, το F είναι το ψ, στο παράδειγμα που λέω εδώ πέρα. Ο μικρότερος αριθμός, το χ minimum είναι το 0,6.
Το αντίστοιχο του χ minimum το ονομάζω εγώ ψ minimum που είναι το 1,041 και το αντίστοιχο του χ maximum είναι το ψ maximum που είναι το 1,361. Το πρόβλημα είναι ότι εγώ αυτό που μόλις είπα τώρα, η έβρεση του ποιο είναι το μεγαλύτερο, δεν πρέπει να το δώσω στο Excel, πρέπει να το καταλάβει μόνο του. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που πρέπει να ελέγξει το Excel είναι ποιος είναι ο αμέσως μικρότερος και ποιος ο αμέσως μεγαλύτερος αριθμός. Ξεκινάμε με κάτι πολύ απλό και πάντα θα γράφουμε από εδώ πάνω τι είναι ακριβώς αυτό που κάνω, έστω και με όσα σύμβολα που χρειάζονται, για να περιγράφω λίγο τι ακριβώς υπολογίζω από κάτω. Το πρώτο πράγμα που μπορεί να σκεφτεί κάποιος είναι: θέλω να τσεκάρω αν αυτό είναι μικρότερο ή μεγαλύτερο, ένα από τα δύο, αν είναι μεγαλύτερο από τη δικιά μου τιμή. Οπότε τι θα γράψω εδώ, ας γράψω από πάνω λίγο περιγραφικά, θα ελέγξω αν το h προς d είναι μεγαλύτερο του h προς d του δικού μου. Πώς θα το δώσω τώρα να καταλάβει, αν το h προς d ι, ενώ θεωρώ και καλά ότι h προς d ι είναι το h προς d του 1 είναι η πρώτη τιμή του h προς d αυτή εδώ πέρα. Κοιτάξτε ένα κόλπο, άμα δεν μπορείτε να βάζετε εκθέτες και δείκτες, επιλέγετε αυτό που θέλετε να κάνετε δείκτη, πατάτε Ctrl και 1, εμφανίζεται αυτό εδώ πέρα, πατάτε στη συγκεκριμένη περίπτωση να το κάνω δείκτη subscript, ok, και το εμφάνιζε κάτω. Εντάξει. Σε συγκεκριμένη περίπτωση λοιπόν εγώ τι κάνω, θέλω να τσεκάρω ίσον. Ένας λογικός έλεγχος γράφεται ως εξής: if, αν δηλαδή στα αγγλικά, παρένθεση, μου γράφει εδώ logical test, γράψε ποιος είναι ο λογικός έλεγχος. Ο λογικός μου έλεγχος είναι αν αυτή η τιμή είναι μεγαλύτερη από τη δικιά μου. Ποια είναι η δικιά μου τιμή? Αυτή εδώ, 0,683. Τότε πατάω κόμμα. Μου λέει value of true. Αν είναι αληθινός αυτός ο έλεγχος, αν αυτό είναι μεγαλύτερο, τι θες να κάνω? Βάλε ένα 1, κόμμα. Αν είναι λάθος, βάλε ένα 0 για να καταλάβω τη διαφορά. Κλείνω την παρένθεση, πατάω enter. Πάω κάτω δεξιά εδώ που έχει σταυρό, γιατί θέλω να συμβεί για όλα τα παρακάτω. Και παρατηρώ ότι υπάρχει ένα θέμα εδώ πέρα. Κανονικά πρέπει να είναι μεγαλύτερο από ένα σημείο και μετά. Από ένα σημείο και μετά, παραδείγματος χάρη, το 0,7 είναι μεγαλύτερο το πρώτο, 0,8 είναι μεγαλύτερο, 0,9 το 1, όλα αυτά εδώ πέρα θα πρέπει να είναι άσχετα πιο πριν 0. Γιατί δεν σημαίνει αυτό? Γιατί εδώ προσέξτε τι έχω κάνει. Τράβηξα τον τύπο αυτό προς τα κάτω. Οπότε εδώ που έχει α7, το από κάτω θα γίνει το α7, α8, αλλά θα γίνει και το β3, β4. Το β3 θέλω να είναι σταθερό. Θέλω κάθε αριθμό από αυτούς εδώ πέρα να το τσεκάρει με αυτό εδώ. Αυτό πώς το κάνω, για να μην αλλάζει στον τύπο μία μεταβλητή. Πάω και βάζω δολάριο πριν από τη στήλη στο συγκεκριμένο και πριν από τον αριθμό. Στην πραγματικότητα εδώ πέρα, επειδή τράβηξα προς τα κάτω, θα μπορούσα να βάλω δολάριο μόνο πριν από το αριθμό της σειράς, το 3, και όχι πριν από το β. Αλλά για καλό κακό εγώ βάζω και τα δύο, οπότε σταθεροποιεί, ακόμα και αν τραβήξει κάποιος προς τα δεξιά, δηλαδή να γίνει, να αλλάξει ο τύπος, να μην αλλάζει. Οπότε με το δολάριο πατάω enter. Τώρα πλέον πρέπει να ξανακάνω προς τα κάτω τον τύπο να τον αλλάξω και γίνεται αυτό που βλέπω. Παρατηρώ ότι ο λογικός έλεγχος, κάνω λίγο πιο ωραίο, ο λογικός έλεγχος δεν ισχύει, δηλαδή αυτό είναι μικρότερο από το 0,68, άρα αυτό είναι 0, αυτό είναι μικρότερο, το 0,6 και αυτό είναι μικρότερο, το 0,7 είναι το πρώτο μεγαλύτερο και από εκεί πέρα είναι άση, που σημαίνει ότι αυτή η τιμή είναι μεγαλύτερη από αυτήν. Πώς μπορώ να εκμεταλλευτώ αυτό που βρήκα τώρα? Για να δούμε λίγο. Το πρώτο, πηγαίνοντας από πάνω προς τα κάτω, ο πρώτος άσος που παρατηρώ σημαίνει ότι βρήκα την αμέσως μεγαλύτερη τιμή. Άρα εκεί που είναι άσος και εκεί που είναι και το προηγούμενο του είναι τα όρια μου. Εδώ ανάμεσα λοιπόν σε αυτές τις τιμές βρίσκεται, όντως το κατάλαβε, το h προς d μου. Ωραία. Άρα λοιπόν εγώ ας κάνω το εξής τώρα. Στο επόμενο βήμα λοιπόν προσπαθώ να υπολογίσω μόνο το πρόγραμμα τις διαφορές ανάμεσα στα χ είναι, είπαμε, το h προς d σε μένα, ανάμεσα σε δύο τιμές, οι οποίες θα είναι στην πραγματικότητα αυτό το ψmax μείον hmax που υπάρχει μέσα στον τύπο εδώ πέρα. Συγγνώμη, hmax μείον hmin που υπάρχει στον τύπο. Για κάθε ένα από αυτά είναι σταθερά στη συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά για να είμαι στη γενική περίπτωση που δεν σημαίνει ότι θα ήταν σταθερά οι διαφορές ανάμεσα στις διαδοχικές τιμές. Εγώ γράφω εδώ πέρα τη στήλη δέλτα του χ, δηλαδή του h προς d σε μένα, και
στην πρώτη θα ορίσω σαν δέλτα του h προς d, το h προς d της ίδιας σειράς, μειον το προηγούμενο. Στο πρώτο δεν βάζω τίποτα, καθώς δεν υπάρχει προηγούμενη τιμή. Οπότε ξεκινάω από εδώ και γράφω δεύτερη σειρά ίσον αυτό μείον το προηγούμενο. Enter. Από εδώ τραβάω τον τύπο προς τα κάτω, οπότε παραδείγματος χάρη στο από κάτω τι γράφει α9-8, 9-8. Το πήρε σωστά λοιπόν. Το βάζω λίγο πιο εμφανίσιμο. Και τώρα δίπλα, αφού βρήκαμε το χ-max-χ-min, θέλω και το αντίστοιχο ψ-max-ψ-min για κάθε μία από αυτές τις περιπτώσεις. Και στη συνέχεια θα δούμε πώς θα βρούμε εμείς, ποιος θα καταλάβει εδώ το πρόγραμμα, σε ποια ακριβώς διαφορά βρίσκεται στη δικιά μας τιμή. Προφανώς θα εκμεταλλευτούμε στη συνέχεια ότι από εδώ ξεκινάει αυτός ο άσος που σήμερα πριν. Θα δούμε πώς θα το εκμεταλλευτούμε. Γράφω λοιπόν εδώ εγώ δέλτα της f τιμής. Πάλι στην πρώτη σειρά δεν γράφω κάτι. Γράφω την ίδια τιμή, ας πούμε αυτή εδώ. Αλλά από τη δεύτερη σειρά και μετά θα είναι το f της ίδιας σειράς μειών το προηγούμενο. Enter. Τραβάω τον τύπο αυτό κάτω. Οπότε γίνεται και στα παρακάτω. Το κάνω λίγο πιο εμφανίσιμο. Επειδή αυτό δεν μου αρέσει έτσι οπτικά, θα βάλω να φαίνονται εγώ επίτηδες 3 σε όλα. Δεκαδικά. Τώρα αφού έχω βρει το ΔF, εφαρμόζοντας τον τύπο, αυτό που βρήκα εδώ πέρα, ουσιαστικά τον τελικό τύπο, την εξαίρεση 2 στην λεπτομερή παράδειγμα, όπου ψ είναι το F μου εμένα, και προσπαθώ να γράψω τον τύπο της δυναμικής πυροβολής σαν να ήταν ανάμεσα σε οποιοδήποτε από αυτά εδώ πέρα τα διαστήματα, και στη συνέχεια θα δω ποιο θα κρατήσω. Πρέπει να το λύσω, να βάλω τον τύπο εδώ της δυναμικής πυροβολής στο καθένα, ώστε σε οποιαδήποτε περίπτωση, όπου και αν τύχει, να υπολογίζεται το F, και στη συνέχεια εγώ εκμεταλλευόμενο σε αυτό εδώ το γεγονός ότι από η άση αυτή ξεκινά από ένα σημείο συγκεκριμένο και μετά να βρω ποιες από αυτές τις τιμές θέλω. Οπότε, αφού ξέρω το δέλτα h προς d, δηλαδή το δέλτα χ, δηλαδή το χ max μείον χ min, να το. Και αφού ξέρω και το δέλτα f, δηλαδή το ψ max μείον ψ min, τώρα πρέπει εδώ να βάλω την τιμή f για οποιοδήποτε από αυτές τις διαφορές και να γράψω το εξής. Εδώ ας πούμε, τέλος πάντων υπάρχει μια μορφή, το βάζω εγώ 0,1, χειροκίνητα, και πάω και γράφω. Το f θα είναι ίσο με. Για να δούμε λίγο τον τύπο εδώ. Το f είναι το ψ μου, ψ max. Εδώ έτσι πως όρισα εγώ τις διαφορές αυτές, δέλτα f, δηλαδή ψ max μείον ψ min, είναι το ψ της ίδιας σειράς με της προηγούμενης. Ψ της ίδιας σειράς, δηλαδή στη σειρά εδώ που βρίσκομαι, το ψ και τα χ τα αντίστοιχα είναι τα max. Άρα λοιπόν εδώ εγώ θέλω να γράψω ψ max, θα γράψω, θέλω το f της ίδιας σειράς, άρα πατάω με αριστερό κλικ αυτό το κελί. Ωραία. Ο τύπος μετά λέει μείον. Παρένθεση. Χ max μείον χ. Χ είναι το δικό μου το χ. Το 0,683. Χ max είναι το χ της ίδιας σειράς. Άρα χ max αυτό μείον αυτό εδώ. Προσοχή ότι αυτή η τιμή εδώ η β3 θέλω να μην αλλάζει, να είναι κλειδωμένη εκεί. Όταν θα τραβήξω τον τύπο μετά στη συνέχεια να μην γίνει το β3, β4 κτλ. Και πάει από κάτω εδώ και πάλι, αλλά ό,τι να είναι τιμές. Άρα λοιπόν εδώ πέρα, τώρα προσέξτε, μόλις πάω να κάνω αριστερά λίγο εδώ πέρα με το cursor για να πάω λίγο πιο εδώ, αυτό πάει, καταλαβαίνετε, και πάει αριστερά εδώ πέρα, οπότε πατάω λίγο F2 και πλέον είμαι μέσα εδώ στον τύπο. Οπότε τι κάνω, βάζω δολάριο πριν από το β, δολάριο πριν από το 3, συγγνώμη, και συνεχίζω. Κλείνει η παρένθεση λοιπόν. Έγραψα το χ max μείον χ. Τώρα θέλω να κάνω επί, λέει ο τύπος εδώ, επί, και λέει ψ max μείον ψ min, δηλαδή το δέλτα ψ, το δέλτα f μου, προς χ max μείον χ min, δηλαδή το δέλτα x προς hd μου. Άρα λοιπόν, επί ψ max μείον min βάζω αυτό, διά, δεν χρειάζεται εδώ να βάλω παρένθεση, αφού το επί και το διά δεν έχει σημασία ποιο θα γίνει πρώτο, εντάξει. Άρα διά, το δέλτα, το χ max μείον χ min, δηλαδή το δέλτα hd, το δέλτα χ μου είναι αυτό. Είμαι έτοιμος, πατάω enter. Αυτή εδώ τιμή είναι το f, αν ήταν πριν μικρότερο από το 0,1, ανάμεσα από το 0 και το 0,1 του h προς d μου. Δεν είναι, το χρειάζομαι όμως αυτό, θα δούμε γιατί.
Υπολογίζω το F σαν να ήταν σε οποιοδήποτε από αυτές εδώ πέρα. Μία από αυτές τις τιμές είναι η σωστή, η δική μου. Αυτή τη στιγμή που κρατάω όλα τα δεκαδικά, εμένα δεν με ενδιαφέρει να τα κρατήσω όλα, έτσι για λόγους αφανιστικούς κρατάω μόνο τα 3 στο F. Πάντα κάνω και κάνα save εντωμεταξύ, έτσι, μην χαθεί η δουλειά μου. Λοιπόν, τώρα, το θέμα είναι ποια από αυτές τις τιμές είναι η δικιά μου. Εγώ μπορώ να καταλάβω κατευθείαν ποια είναι περίπου η δικιά μου. Από τη στιγμή που ξέρω ότι είμαι εδώ πέρα, θα είναι εδώ ανάμεσα οι τιμές. Ουσιαστικά είπαμε το F προκύπτει από την ίδια σειρά εδώ πέρα, άρα δηλαδή εγώ είμαι ανάμεσα εδώ, στη σειρά του max δηλαδή προκύπτει η σωστή τιμή. Το max μου ήταν το 0,7, το 0,7, άρα εδώ σε αυτή τη σειρά αυτή λογικά είναι η τιμή που θέλω εγώ. Πώς καταλαβαίνω εδώ περίπου ποια τιμή είναι αυτή? Είναι εκεί που ξεκινάει ο άσος, στην ίδια σειρά. Δεν καταλαβαίνει το πρόγραμμα του Excel που ξεκινάει ο άσος, καταλαβαίνει κάτι άλλο όμως. Ότι το άθροισμα αυτών των άσων μου δίνει τη σειρά που βρίσκεται η τιμή αυτή που θέλω, ξεκινώντας να μετράω από το τέλος. Άρα λοιπόν εδώ πέρα θα μπορώ να γράψω ίσον άθροισμα sum, στα αγγλικά είναι το άθροισμα, παρένθεση, επιλέγω κρατώντας πατημένο το αριστερό κλικ αυτές τις τιμές που θέλω εγώ να βρεθεί το άθροισμα, κλείνω την παρένθεση, enter, 4. Ενδιάμεσα αποτέλεσμα και αυτό, και αυτά εδώ είναι ενδιάμεσα αποτελέσματα. Αυτό το 4 εδώ θέλω να το εκμεταλλευτώ. Σημαίνει ότι από κάτω προς τα πάνω 1, 2, 3, 4 σε αυτή τη σειρά το F που βρήκε είναι αυτό που θέλω. Άρα λοιπόν απλά πρέπει να βάλω ένα λογικό έλεγχο εδώ πέρα και να μου λέει το εξής. Να δούμε. Ίσον. Αν. Τι να λέει ο λογικός έλεγχος. Αν είσαι η τέταρτη σειρά από το τέλος. Πώς θα το καταλάβω αυτό? Πρέπει να ελέγχει αν η σειρά μου είναι η τάδε από το τέλος. Δεν είναι αριθμημένες σειρές όμως από το τέλος. Ας το κάνω λοιπόν εγώ. Βάζω 1, 2, τις απαριθμό μόνος μου από κάτω προς τα πάνω. Δεν χρειάζεται να γράψω. Γράφω 1, 2 και μπορώ να τραβήξω προς τα πάνω. Και κάνει μόνο του τα 10, αλλιώς πρέπει να τα πληκτρολογήσω μόνος μου. Να λοιπόν έβαλα εγώ μόνος μου ο ίδιος. Δεν είναι ενδιάμεσα αποτέλεσμα, το βάζω ας πούμε ότι το έβαλα εγώ, αυτό πρέπει να το βάλω εγώ. Είναι η σειρά από το τέλος του γράψω για να το ξεχνάμε. Στο τέλος θα το βλέπουμε. Ο έλεγχος λοιπόν θα είναι αυτό το νούμερο που είναι εδώ, που είναι η σειρά μετρώντας από κάτω προς τα πάνω. Είναι ίση με αυτή. Αν είναι ίση, κράτα αυτή τη τιμή. Αν δεν είναι, μην γράψει τίποτα. Ή γράψε 0 τέλος πάντων. Οπότε θα γράψω. Ο λογικός έλεγχος είναι if στα αγγλικά. Logical test μου το λέει. If η σειρά αυτή, ο αριθμός της σειράς που τον έγραψα εγώ μόνος μου, είναι ίσος με αυτό εδώ το νούμερο. Επειδή όμως θα τραβήξω τον τύπο προς τα κάτω αυτό το νούμερο, θέλω να μένει σταθερό αυτό το τεσάρι. Αν δεν το βάλω δολάρια, τότε όταν θα τραβήξω τον τύπο προς τα κάτω, εδώ πέρα από εδώ, όταν θα γίνει σταθερός θα τραβήξω προς τα κάτω, θα τσεκάρει αυτή τη σειρά, στη δεύτερη σειρά εδώ πέρα, θα τσεκάρει το 9 με το νούμερο που υπάρχει από κάτω, που δεν υπάρχει νούμερο. Άρα λοιπόν εγώ πρέπει να βάλω εδώ δολάριο και εδώ δολάριο. Αν λοιπόν αυτό το νούμερο είναι ίσο με αυτό, κόμμα, value if true. Δηλαδή αν είναι αληθές αυτό, αν είναι ίσα τι να κάνω, τότε γράψε σε αυτό το κελί που είμαι εδώ πέρα, πατάω αυτή την τιμή. Κόμμα. Δηλαδή αν δεν είναι σωστό τι να κάνω, γράψε 0. Κλείνω την παρένθεση, enter. Αυτό εδώ, πάω εδώ κάτω δεξιά, τραβάω τον τύπο κάτω, τέρμα. Μία τιμή μόνο έπρεπε να εμφανιστεί, αυτή για την οποία το 4 είναι ίσο με το 4 εδώ, δηλαδή είναι η τέταρτη σειρά, σωστό, και μου πήρε αυτή τη τιμή εδώ. Ας τη βάλω να έχει 3 δεκαδικά. Μάτι. Εδώ ουσιαστικά είναι το τελικό F μου. Είναι ενδιάμεσο αποτέλεσμα και αυτό.
Πάλι δεν έχω τελειώσει όμως. Γιατί πώς θα καταλάβει το πρόγραμμα ποια από αυτές τις τιμές θα πάρει προφανώς, αφού όλες είναι 0 εκτός από μία που είναι σωστή. Να γράψω εδώ το άθροισμα, τον παραπάνω, sum, κρατώντας παθημένο από το αριστερό κλικ, επιλέγω τα πάντα, κλείνω την παρένθεση αυτό. Αυτό εδώ είναι το νούμερό μου. Μπορούσα να γράψω λοιπόν εδώ το τελικό f είναι αυτό, έτσι να το καταλαβαίνω καλύτερα. Θα βάζω και bold. Ωραία, βρήκα λοιπόν το f. Αυτό ήταν το δύσκολο, να βρω το f σε αυτή την άσκηση. Μετά τι κάνω, γράφω το. Μάλλον εδώ που ήμουνα. Άρα λοιπόν εδώ, που τα έχω όλα μαζεμένα, μπορώ να γράψω ότι το f του h προς d είναι αυτή η τιμή. Την πάρει αυτόματα εδώ πέρα, όποτε βγει. Για να δούμε. Το Q μου. Το Q είναι εδώ πέρα ο τύπος. Εξ αρχής ήταν ένας απλός τύπος. Το δύσκολο ήταν το f προς d. Πρέπει να βάλω αυτό το τύπο μέσα στο Excel με λίγο προσοχή. Για να μην το κάνω απευθείας, μόνο το κάνω και λίγο πιο αναλυτικά. Πούμε δηλαδή εδώ πέρα κάτω θα βάλουμε λίγο τις ενδιάμεσες πράξεις. Για παράδειγμα θα πούμε ίσον σε αυτό το κομμάτι εδώ θα είναι ας πούμε θα το σπάσω όλα σε κομμάτια. Εδώ θα γίνει το 0,555. Εδώ ίσον αυτό εδώ το κλάσμα, οπότε θα είναι d δια παρένθεση 110 επί το h. Το h είναι η τιμή αυτή. Κλείνω την παρένθεση. Μέσα με όλα τα δεκαδικά κρατημένα, άσχετα όπως φαίνονται, μου έχει βρει το κλασματάκι αυτό. Εδώ δίπλα θα βάλω το συν 0,041. 0,041 επί h προς d. Το h προς d το έχω υπολογίσει έτοιμο εδώ. Όπα, θα το ξέχασα να βάλω ίσον μέσα. Ίσον 0,041 επί το h προς d είναι έτοιμο. Τσαπ, έτοιμο. Άρα αυτή εδώ την παρένθεση μπορώ να τη βρω απευθείας για να δούμε λίγο. Είναι αυτό και αυτό και αυτό. Ωραία, το βρήκα με όλα τα δεκαδικά του, μια χαρά. Είναι όλη αυτή η πρώτη παρένθεση. Ας πάμε λίγο τώρα σε αυτό εδώ το νούμερο. Αυτό εδώ από κάτω είναι ίσο με το d. Εντάξει, εδώ έχω κάνει λάθος, έτσι. Έβαλα τα σαντιμέτρα στον τύπο, ενώ έπρεπε να βάλω τα μέτρα. Για να δούμε λίγο ξανά. Εδώ ήταν d προς 110 προς h, άρα εδώ διορθώνω τον τύπο. Πάω εδώ πέρα πάνω. Δεν έπρεπε να βάλω το β2 και λι, αλλά το d2. Πάω και διορθώνω, βάζω d2. Και εδώ δεν έπρεπε να πάρω το β1, αλλά το d1. Βέβαια θα βγει το ίδιο γιατί είναι d προς h, οπότε είτε είναι και τα 2 μέτρα είτε είναι και 2 cm, αλλά ας είμαστε σωστοί. Τώρα εδώ που ήμασταν στο h προς d, πάλι δεν θα έχει διαφορά, αλλά για να είμαστε σωστοί. Ναι. Α, όχι, με συγχωρείτε. Δεν είναι έτοιμο. Ωραία, είμαστε κομπλέ λοιπόν εδώ πέρα. Εδώ βάζουμε το d σε μέτρα. Ιστίν, το σύμβολο ιστίν είναι το shift και 6. 5 δεύτερα. Θα μπορούσα να βάλω κατευθείαν 2,5, το βάζω έτσι. Μια χαρά. Το f μόλις το υπολογίσαμε είναι αυτό. Ας το γράψω εδώ πέρα. Ίσον αυτό. Άρα λοιπόν το q εδώ είναι το εξής. Ίσον. Η πρώτη παρένθεση είναι αυτή. Επί τη δεύτερη παρένθεση. Το d στην 5 δεύτερη που είναι αυτό. Επί το f το οποίο το έχω εδώ πέρα. Να το. Με 5 δεκαδικά μου το βγάζει εδώ πέρα. Για να δούμε λίγο. Τι είχαμε βρει εμείς εδώ πέρα. Εδώ πέρα εγώ βέβαια στις πράξεις είχα κρατήσει 3 δεκαδικά στις πράξεις, όχι παραπάνω, δεν κάνω λάθος. 0,083, εδώ έχουμε καλύτερη ακρίβεια, είναι 0,084 γιατί έχει πάρει όλα τα δεκαδικά. Άρα λοιπόν, αν θέλω, μπορώ εδώ πέρα να κάνω και το εξής, ότι αυτό εδώ πέρα είναι σε μέτρα και στην τρίτη ανά σεκόντ. Δεν ξεχνάμε, αν επιλέξω ένα νούμερο εδώ πέρα, αυτό πατήσω Ctrl και 1, εδώ να κάνω εκθέτη. Να δούμε τώρα, ας πούμε ότι θα ήθελα να γράψω και σε λίτρα ανά σεκόντ το αποτέλεσμα, να το υπολογίσω. Οπότε εδώ θα έγραφα ίσον το νούμερο αυτό επί 1000. Αν δεν μου το έβγαζε με 3 δεκαδικά και άλλα μου το έβγαζε παραπάνω, format cells, number, επιλέγω 3, ok. Αυτό εδώ πέρα είναι
Αποτέλεσμα τελικό, το κάνω πράσινο. Και αυτή ήταν η άσκηση λοιπόν. Να δούμε λίγο ένα τσεκ. Αν αλλάξουμε μόνο αυτά τα δύο πειράζω, το H και το D σε cm, αν έβαζα 30 cm και 42 cm τη διάμετρο, βλέπετε πώς αλλάζουν τα νούμερα και το F και τα τελικά μου αποτελέσματα. Λοιπόν, αυτή είναι η άσκηση. Προσπαθήστε να τη λύσετε, να φτιάξετε και εσείς ένα τέτοιο Excel για να μάθετε λίγο πώς λειτουργεί το Excel και να επαληθεύσετε με τα δικά σας νούμερα αν βγάλετε σωστά τις πράξεις σας. Καλή επιτυχία.